τεκμηρίωση, ενημέρωση, καταπολέμηση. Τρεις λέξεις συντελούν το μήνυμα για την εξάλληψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας και άλλων ενοπλασιών. Το μήνυμα που κυριάρχησε στο επιστημονικό μνημόσυνο για τον κορυφαίο γιατρό Γεώργιο Παπανικολάου. Τον γιατρό που το όνομά του ταυτίστηκε με τη γυναικολογική υγεία μέσω του γνωστού τεστ Παπανικολάου που έσωσε χιλιάδες γυναίκες από το θάνατο. Πιστεύω ότι αυτή η εκδήλωση, η οποία είναι με αποκλειστική ευθύνη του Πανεπιστημίου Αθηνών και με την στήριξη που μας έδωσε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας από την πρώτη στιγμή, από τον Νοέμβρη που τον επισκεφτήκαμε, νομίζω ότι είναι ένα καλό ξεκίνημα. Θα ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα σήμερα, ποιοι είμαστε, τι θέλουμε και θα καλέσουμε την ελληνική κοινωνία να δώσουμε μια μάχη όλοι μαζί για να περάσει σε αυτή την κοινωνία που είναι λίγο αδιάφορη η κουλτούρα της πρόληψης. Δεν επιτρέπεται σήμερα στην πατρίδα μας να υπάρχουν 700 περίπου νέα κρούσματα καρκίνου, τραχύλου της μήτρας κάθε χρόνο από αδιαφορία. Στην εκδήλωση παρευρέθηκε και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας κ. Προκόπης Παυλόπουλος, καθώς και πλήθος κόσμου, ως φόρος τιμής στο σπουδαίο επιστήμονα και άνθρωπο Γιώργο Παπανικολάου. Το Ινστιτούτο Παπανικολάου εδρεύει στην Κίμη, γενέτειρα του μεγάλου γυναικολόγου, και παρέχει υπηρεσίες έρευνας και καταπολέμησης του καρκίνου του τραχύλου. Η προσφορά των ειδικών επιστημόνων και των εκπροσώπων φορέων μας κάνουν αισιόδοξους για την επιτυχία αυτής της προσπάθειας. Από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή του Δήμου Κίμης Αλιβερίου, αγοράστηκε από το Δήμο, βέβαια, το σπίτι του Παπανικολάου, ανακαινίστηκε και από εδώ και πέρα θα αξιοποιηθεί από το Ινστιτούτο. Ενώ θα κατευθυνθεί προσπάθεια να συγκεντρωθούν, αν είναι δυνατόν, όλα τα αντικείμενα του σπιτιού που τώρα βρίσκονται σε χέρια ιδιωτών. Σημειώνουμε ότι η πίεση Ελλήνων και ξένων επισκεπτών να επισκεφτούν την κατοικία του Παπανικολάου είναι ιδιαίτερα έντονη και πρέπει με κάθε τρόπο να επιστρέψουν όλα τα αντικείμενα του σπιτιού για να είναι δυνατή και να έχει νόημα η επίσκεψη στην κατοικία Παπανικολάου. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε υπό την αιγίδα της Προεδρίας της Δημοκρατίας, ενώ ευχή όλων είναι η συνέχεια στο έργο του κορυφαίου γιατρού να αποδώσει και να εξαλειφθεί ο καρκίνος που βάζει τέλος στις ζωές των γυναικών.